Ωραία είναι, έτσι θα είναι. Τουλάχιστον μέχρι τις 3 έτσι θα είναι. Αλλά εκεί είναι πολύ ωραία. Έτσι θα είναι. Έτσι θα είναι. Πετρελαιάκι είναι αυτό. Ναι, γιατί αλλιώς. Τουμπανάκι και πετρελαιάκι. Τι είναι ψάρια. Έλα, ανάψαμε. Πάμε για. Όλο θέλουμε. Τι κάνεις μωρέ? Έτσι τρώει το μηταράκλα. Έχει κι άλλο, περίμενε. Παναγία μου. Όχι ρε φίλε, θα πάθεις γλυκαιμικό σοκ. Σταμάτα τα καμώματα, τη σοκολατόπιτσα μη φας. Δεν την νιώθεις. Όχι, ο καταπιώνας. Εκεί απάνω που έχουν βάλει τη σημαία που πάει. Τρελό, Μας βλέπεις όλους. Όλους, Γιάννη, όλους. Μπράβο. Μην το κουνάς. Μπράβο, Βαλγάρη. Μην το κουνάς. Κάτσε κάτω να σε παίρνει το παιδί. Δώσ' του πάντα το. Τι τραβάς από εκεί καλέ? Τον κόσμο. Κλεισίσμα. Είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί. Έτσι. Ας το δίκανο ήσυχο. Βγάλ' το χέρι από το δίκανο, ρε. Κώστα, πάρ' το για τα νεύρα μου. Ντύστο γρήγορα. Πάρε αυτό, Παντελή. Θέλω στεγνό. Παντελή, πάρε αυτό και βάλ' το μέσα. Τι κάνω αυτό, το πετάω? Τι να κάνω? Βάλ' το μέσα στο μάτι. Εκεί ρίξε νερό πάνω από το χέρι σου.
Δικό σου δεν είναι. Όχι. Α, στο σπίτι μας χτύπησε. Δεν πειράζει. Μαμά είναι μεγαλύτερο τώρα. Έβαλε τα κουπαγάκια. Μας κοντεί και από εκεί πέρα, έτσι. Και από εκεί πέρα τα πιο πολλά.